Ματινό μονόλεπτο. Δευτέρη, τι σου αρέσει, δύο πράγματα που σου αρέσουν στη Γαλλία και δεν τα βρεις στην Ελλάδα? Το πρώτο θα έλεγα ότι είναι η δυνατότητα να συμμετέχουν άμεσα τα νέα άτομα στην πολιτική, και αυτό το βλέπουμε από το γεγονός ότι στη Γαλλία για να μπορέσει κάποιο άτομο να συμμετέχει στις εκλογές πρέπει να είναι 18 ετών. Ενώ εδώ είναι 25. Είναι 25. Για να εκλεγεί. Για να εκλεγεί. Το οποίο μάλιστα... Στις ευρωεκλογές. Όχι, αυτό είναι και στις εθνικές και στις ευρωεκλογές. Και θα μπορούσαμε να πούμε ότι εδώ στην Ελλάδα κιόλας έχουμε αυτή την μεγάλη διαφορά ανάμεσα στο 17 που ψηφίζεις, στο 17 έτη, και στα 25 που στην ουσία μπορεί να συμμετέχεις. Άρα όλα τα νέα άτομα στην ηλικία μου και όλα αυτά τα νέα άτομα από 17 έως 25 στην ουσία μένουν εντελώς εκτός. Και αυτό το κρατάμε για την αναθεώρηση του συντάγματος. Πραγματικά. Δεύτερο. Το δεύτερο θα έλεγα, και το βλέπω στο πανεπιστήμιο, είναι η άμεση, αυτός ο διάλογος που υπάρχει μεταξύ όλων των μερών. Στο πανεπιστήμιο έχουμε μια στην ουσία ανοιχτή συνέλευση, η οποία περιλαμβάνει και τους φοιτητές, τις φοιτήτριες και τους καθηγητές, αλλά και το διοικητικό προσωπικό. Στην ουσία συγκεντρώνονται μία φορά το εξάμηνο, μία φορά το τρίμηνο. Αυτό το έχουμε και στην Ελλάδα κάπως, αλλά παρεμβαίνουν τα κόμματα. Όχι σε τόσο ανοιχτό βαθμό, με την έννοια ότι εδώ πέρα είναι ανοιχτό προς κάθε μέρος του φοιτητικού κόσμου στη Γαλλία μπορεί να συμμετέχει, και στην ουσία υπάρχουν και τα τρία μέρη. Αυτό δεν το βλέπουμε συχνά στην Ελλάδα. Μπορεί να δούμε μεμονωμένα το κάθε μέρος και να υπάρχει μια έντονη συνεννόηση μεταξύ των μερών, αλλά δεν θα υπάρχει αυτή η ανοιχτή συνέλευση, την οποία... Και έχουν και επίσημες επιτροπές συμμετοχής των πολιτών που τις έχει υιοθετήσει ο πρόεδρος Μακρόν. Πράγματι. Με τυχαία κλήρωση από όλους τους Γάλλους. Όντως. Και αυτό το είδαμε και στην Ευρωπαϊκή Ένωση, να υπάρχει αυτή η τάση να εφαρμοστεί μέσα και από το... Θα περιμένουμε στην Ευρωπαϊκή Ένωση, αλλά είναι ένα καλό βήμα. Ναι. Άλλο που σου αρέσει πάρα πολύ και κλείσαμε. Αλλά που μου αρέσει πολύ στη Γαλλία... το ποτάμι. Το ποδήλατο.